Γεια σας φίλοι μου, είμαι ο Τίτος, δουλεύω στο αεροδρόμιο Πάφου 20 χρόνια τώρα. Είχα κάποια δυστυχήματα, δουλεύω στις βαλίτσες, είναι σκληρή δουλειά. Έχω σπάσει το δίσκο μου πριν 4 χρόνια, ήμουνα στο κρεβάτι για 5 μήνες σχεδόν παράλυτος. Πήγα σε διάφορους γιατρούς, μου είπαν ότι πρέπει να κάνω εγχείρηση και πριν 10 μέρες ήρθα τυχαία, βρήκα στο ίντερνετ για το Παπίμιν ένα νέο μηχάνημα που ήρθε στην Κύπρο τελευταίως. Συγκεκριμένα πριν 2 μήνες ήρθε εδώ και 10 μέρες τώρα κάνω αυτό το μηχάνημα και είδα πολύ διαφορά. Κάνω και φυσιοθεραπεία, έχει στην πισίνα εδώ, έχει ειδικά μασάζ. Δεν ξέρω τι άλλο έχει άλλα πράγματα εδώ, πάντως έχει για όλο το σώμα βοήθεια. Και 10 μέρες τώρα που κάνω αυτή τη φυσιοθεραπεία είμαι πολύ ικανοποιημένος και πιστεύω ότι πάω καλά. Δεν ξέρω ποιος είναι ο διοκτήτης. Να είναι καλά ο άνθρωπος που άνοιξε αυτή την ωραία κλινική που δεν πίστευω στην Κύπρο να έχει. Το προσωπικό είναι ευχάριστο, νιώθει ήπιο, νιώθω πολύ ωραία τέλος πάντων και ένα μεγάλο ευχαριστώ.